Καλώς ήρθατε στη σειρά podcast «Διαφορετικές φωνές, κοινός στόχος». 12 άνθρωποι, 12 διαφορετικές ιστορίες με ένα κοινό σκοπό. Να δώσουν φωνή σε φωνές που συχνά παραμένουν σιωπηλές. Η ιστορία που αποφάσισα να μοιραστώ είναι αυτή του come out μου ως γκέι στους γονείς μου, το οποίο το έκανα σε ηλικία 16 ετών το 2017. Οι γονείς μου, παρότι δεν είχαν κάποια πολύ ακραία αντίδραση, ήθελαν πάρα πολύ να πιστέψουν ότι δεν ισχύει και προσπάθησαν να το διαπιστώσουν με διάφορους τρόπους. Αρχικά προσπάθησαν να το διαπιστώσουν με τη λογική τους, ότι αφού είσαι τυφλός, πώς μπορείς να ξέρεις ότι δεν σ' αρέσει κάτι, a.k.a. το στερεοτυπικά γυναικείο σώμα, από τη στιγμή που δεν το έχεις δει. Μήπως είναι ένας τρόπος για να αποφύγεις τις σχέσεις, επειδή είναι κάτι που σε τρομάζει επειδή είσαι τυφλός. Αυτό δεν ξέρω πώς συνδέθηκε, αλλά προσπάθησαν κάπως με το διάλογο μαζί να το κάνουν establish. Αφού είδαν ότι δεν πέτυχε, το επόμενο βήμα ήταν η παιδοψυχίατρος. Με πήγανε λοιπόν σε μια παιδοψυχίατρο την οποία είχα επισκεφτεί και στο παρελθόν, ώστε μέσω της συζήτησης να ανακαλύψει όχι αν είμαι γκέι, το ότι δεν είμαι γκέι. Έπρεπε να είναι αυτό το συμπέρασμα βασικά. Η παιδοψυχίατρος όμως, ως ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει τη δουλειά του καλά, ανακάλυψε πάρα πολύ γρήγορα ότι όχι, το παιδί είναι γκέι, δεν κάνει κάποιο λάθος, απλά αναγνωρίζει τη σεξουαλικότητά του. Οι γονείς μου λοιπόν, μόλις το έμαθαν αυτό, δυσαρεστήθηκαν πάρα πολύ, με την αιτιολογία ότι πώς γίνεται μέσα σε μία μόνο συνεδρία να καταλάβεις ότι όντως είναι γκέι και ότι δεν είναι κάποιο λάθος. Λες και είναι κάποιο σπάνιο αυτοάνωσο και πρέπει να περάσω από μία σειρά πολύπλοκων εξετάσεων για να το καταλάβουμε. Οπότε με πήραν και από αυτή την ψυχίατρο και έκαναν το αμέσως επόμενο λογικό πράγμα για να σιγουρευτούν ότι είναι όντως κάποιο λάθος. Μου έφεραν μία σεξεργάτρια στο σπίτι με στόχο να την αγγίξω σε όλο της το σώμα, ώστε να έχω την πλήρη εικόνα ενός γυναικείου σώματος, ώστε να μπορώ μετά να κρίνω από μόνος μου αν όντως είμαι γκέι ή όχι. Γιατί θα έχω την εικόνα πώς είναι ένα εδίο για παράδειγμα και με βάση αυτή την εικόνα θα μπορώ μετά να φαντασιωθώ αν θέλω, να κάνω εικόνες, να το φανταστώ σε άλλες κοπέλες που ξέρω και να λειτουργήσει κάπως έτσι. Έτσι λοιπόν, όντως, ένα Σάββατο απόγευμα έφυγαν από το σπίτι, μου άφησαν 120 ευρώ πάνω στο τραπέζι της κουζίνας και ήρθε γύρω στις 7 αυτή η πολύ φιλική κοπέλα που πραγματικά εύχομαι ότι θα μπορούσαμε να είμαστε φίλοι, προφανώς δεν γινότανε. Και όντως, στο τέλος αυτής της επίσκεψης κατάλαβα ότι ναι, καλά το είχα υποψιαστεί, δεν είμαι straight. Ουσιαστικά αυτή η μία ώρα δεν ήταν καθόλου άβολη για εμένα. Ένιωθα ότι απλώς εξερευνώ μια άλλη πτυχή του ανθρώπινου σώματος που δεν είχα καταλάβει. Ενώ οι γονείς μου ήλπιζαν ότι θα πιάνω κόλπο και κλειτορίδα και θα ανάβω και θα είμαι κάπως wow, ανακάλυψα τον παράδεισο. Εγώ απλά ήμουν σε φάση τέλειο λέιζερ, πού το κάνεις? Οπότε, ναι, αυτό δεν το είπα ποτέ, γιατί δεν τους άρεσε, μάλλον. Αλλά, ναι, μέσα από αυτό βεβαιώθηκα και εγώ και εκείνοι δεν ξέρω αν βεβαιώθηκαν, αλλά ήταν ένα δυνατό χαστούκι στο ταξίδι της συνειδητοποίησης τους ότι ναι, έχουμε ένα queer παιδί, έχουμε ένα gay αγόρι. Θα έλεγε κανείς ότι 4 χρόνια μετά κάπως αυτό θα είχε αφομοιωθεί στο μυαλό τους, αλλά τελικά με διώξανε, οπότε μάλλον δεν πήγε πάρα πολύ καλά αυτό. Και η αλήθεια είναι ότι ο φόβος του πώς εγώ που έχω μεγαλώσει σε ένα πολύ προστατευμένο περιβάλλον, που τα έχω όλα έτοιμα στο χέρι, ζω μια πριγκιπική ζωή, ας πούμε, θα καταφέρω μόνος μου. Υπάρχει πάρα πολύ το αφήγημα ότι πώς θα ζήσει μόνος του ένας ανάπηρος, πώς θα επιβιώσει ένας τυφλός μένοντας μόνος του. Τελικά αποδείχθηκε ότι όλα είναι πολύ πιο εύκολα όταν τα κάνεις από ότι όταν τα σκέφτεσαι. Αποδείχθηκε ότι αυτό το μέγεθος της αυτονομίας που βιώνω από τότε που έφυγα από το σπίτι 3 χρόνια πριν, δεν το είχα φανταστεί, δεν ήξερα καν ότι υπάρχει. Δηλαδή άκουγα ότι οι τυφλοί μένουν μόνος και έλεγα πω φίλε, πώς τα... παρότι και εγώ ήμουν τυφλός,
πώς τα καταφέρουν αυτοί οι άνθρωποι, πόσο κουράγιο χρειάζεται. Τίποτα, παιδιά, δοκιμάστε το κι εσείς, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και κάπως έτσι μου δόθηκε και η ευκαιρία να ανακαλύψω και να περιηγηθώ την σεξουαλικότητά μου. Γιατί πλέον μένω μόνος μου, μπορώ να έχω κόσμο, μπορώ να κάνω σεξ με διάφορους ανθρώπους, πάντα εννοείται με τις αξίες της συνένεσης και του σεβασμού και της επικοινωνίας, και να ανακαλύψω τι μου αρέσει. Γιατί όταν είσαι ένα γκέι παιδί που μένει με τους γονείς του και τον αδερφό του, και όταν συμβαίνει να είσαι και τυφλός, που αυτό σημαίνει ότι δεν έχεις και πρόσβαση σε προσβάσιμη πληροφορία για το γκέι σεξ, για τις γκέι στάσεις, ακόμα και για το γκέι πορνό, είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανακαλύψεις το τι σου αρέσει και τι όχι. Οπότε, με όλη αυτή την κρίση, ας πούμε, που περάσαμε τότε, από το coming out μου το 2017 μέχρι και που έφυγα από το σπίτι το 2021, από τότε, από το 2021 λοιπόν που έφυγα, είναι με ένα σμπάρο 2 τριγώνια. Στο κομμάτι της αναπηρίας μπόρεσα να ανεξαρτητοποιηθώ πλέον εντελώς, και στο κομμάτι της σεξουαλικότητας μπόρεσα να γνωρίσω καλύτερα τον εαυτό μου, να γνωρίσω διαφορετικά σώματα, να ανακαλύψω γενικότερα τι μου αρέσει, και αυτό να μου δώσει περισσότερη αυτοπεποίθηση και στο κομμάτι το σεξουαλικό, αλλά και γενικά. Οπότε, προφανώς δεν ήταν κάτι ευχάριστο να συμβεί, θα μπορούσα να είχα φτάσει σε αυτό το κομμάτι και με πολλούς άλλους τρόπους, αλλά οτιδήποτε σχεδόν και αν μας συμβαίνει, μπορούμε να επιλέξουμε σε έναν βαθμό το πώς θα το χρωματίσουμε, και προφανώς δεν ήταν μια εύκολη διαδικασία, αλλά έγινε εύκολη μέσω και της δικής μου προσπάθειας και μέσω της στήριξης των ανθρώπων που εγώ είχα επιλέξει ότι θα είναι το safe space μου και θα είναι δίπλα μου. Οπότε τελικά όλα καλά. Κλείνοντας, έχω παρατηρήσει ότι δεν υπάρχει μεγάλη κοινότητα queer ανάπηρων ατόμων. Είναι κάτι για το οποίο υπάρχει σίγουρα ανάγκη και νομίζω ότι έχουμε πάρα πολλά να μοιραστούμε. Τα βιώματα είναι πολύ κοινά τελικά ανάμεσα στα queer ανάπηρα άτομα, στο κομμάτι της πρόσβασης στην πληροφορία, στο κομμάτι της περιορισμένης αυτονομίας όταν ζούμε σε πολύ προστατευτικά περιβάλλοντα και το πώς αυτό μας περιορίζουν από το να ανακαλύψουμε και τη σεξουαλικότητά μας. Οπότε είναι καλό να προσπαθούμε από ένα σημείο και μετά να πάρουμε λίγο τη ζωή στα χέρια μας, να πάρουμε λίγο την κατάσταση στα χέρια μας. Άλλες φορές θα γίνει πιο ομαλά, με μια δική μας απόφαση, με μια υγιή συζήτηση με τους γονείς μας. Άλλες φορές θα γίνει λίγο πιο απότομα, μια πιο απότομη προσγείωση, όπως έγινε στη δική μου περίπτωση. Αλλά το σημαντικό είναι ότι το οφείλουμε και στους εαυτούς μας να προσπαθήσουμε να ανακαλύψουμε τον κόσμο περισσότερο και τον κόσμο και τον εαυτό μας μέσα σε αυτόν. Και αν φοβόμαστε να το κάνουμε, ας το κάνουμε φοβισμένοι. Πολλά πράγματα είναι καλό να γίνουν και δεν υπάρχει εύκολος τρόπος για να γίνουν. Δεν είναι εύκολο πάντα να αφήσεις το σπίτι σου και τη βολή σου και αυτά. Αλλά αν αυτό είναι που χρειάζεται, είναι καλό να το κάνουμε. Και πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα είναι πρόθυμοι να περπατήσουν δίπλα μας σε αυτό το ταξίδι, γιατί αξίζει πάρα πολύ τον κόπο. Ο προορισμός είναι κάτι που δεν μπορεί να αντικατασταθεί με τίποτα άλλο, και απλά ελπίζοντας ότι όσο περνάει ο καιρός αυτή η μετάβαση θα γίνεται ομαλά, δεν θα υπάρχει στεγαστική επισφάλεια των queer και των ανάπηρων ατόμων, και ότι απλά όλα θα γίνονται έτσι λίγο πιο αγαπησιάρικα και λίγο πιο ενωτικά και με πιο ωραίες συζητήσεις. Αλλά μέχρι τότε απλά ας κάνουμε αυτό που χρειάζεται, ας ξεβολευτούμε, ας βγούμε από τις ζώνες ασφαλείας μας, γιατί το αποτέλεσμα τελικά θα μας δικαιώσει. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Για τις υπόλοιπες ιστορίες, ακολουθήστε μας στο Spotify καθώς και στα social media της ομάδας.